Αλλά λυπούμε που σας ενοχλεί, αλλά τι να κάνουμε. Λυπούμε που σας ενοχλεί, αλλά τι να κάνουμε. Δεν μπορείτε να ξεχωρίσετε τη σφαλιάρα από το συγχαρητήρια. Λέγεται σε όλο τον κόσμο και ήμουνα στη Γερμανία χθες και οι τηλεοράσεις ασχολούνται με το αν θα κλείσει η Opel ή όχι, αν θα ενισχυθεί ή όχι. Ένας κολοσσός βιομηχανικός. Είναι ότι η κρίση την οποία περνάει ο κόσμος είναι η μεγαλύτερη μετά το 1929. Αν δεν είναι έτσι, πάντως είναι μία από τις μεγαλύτερες κρίσεις που έχει γνωρίσει ολόκληρος ο κόσμος. Και επειδή μιλάμε για τα στοιχεία, να πούμε ότι η Ελλάδα είναι μία από τις 5 χώρες της Ευρωζώνης που έχει έστω και λίγο αλλά θετικό πρόσημο ανάπτυξης, την ώρα που πάρα πολύ μεγάλες χώρες βρίσκονται σε ύφεση. Παράδειγμα, η Γερμανία είναι στο 0,2,3. Είναι από τις χώρες που έχουν κάτω από το μέσο όρο ανεργίας. Παράδειγμα, η Ισπανία που ανεφέρθη προηγουμένως έχει 16% ανεργία και 3.300.000 ανέργους. Και μιας και μιλάμε για την ανεργία, να πούμε ότι η Διεθνής Οργάνωση Εργασίας προβλέπει την απόλυση μέσα στον χρόνο 50 εκατομμυρίων. Πάντως αυτό είναι ρεπορτάζ δημοσιογράφου, δεν είναι θέση κόμματος. Με συγχωρείτε, αυτό το διαβάζουμε στις εφημερίδες. Η θέση του κόμματος είναι ευτυχώς σε ολόκληρο τον κόσμο, από τα οποία τα 3,5 εκατομμύρια είναι στην Ευρώπη. Λοιπόν, 50 εκατομμύρια σε όλο τον κόσμο, εκ των οποίων 3,5 εκατομμύρια στην Ευρώπη. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, μόλις σε ένα χρόνο χάσαν τη δουλειά τους 2,5 εκατομμύρια άνθρωποι. Στη Γερμανία οι άνεργοι έχουν ξεπεράσει τα 3 εκατομμύρια αυτή την ώρα. Και η δική μας θέση, κυρία Διαμαντοπούλου, είναι ότι ευτυχώς η κρίση δεν μας βρήκε το 2004, τότε που αποχωρούσατε εσείς από την εξουσία, όπου είχατε την ανεργία στο 11,4%, ανεργία που έπεσε στο 7,6% πέρσι, δηλαδή 4 μονάδες. Σε παρακαλώ να ολοκληρώσω όπως σε άφησα. Δεν σε διέκοψα. Καλά, μην μας δίνετε. Δεν σε διέκοψα. Δεν κινδυνεύεται από αυτό, από εμάς, από τον κόσμο μόνο. Δεν έλεγε να θα έλεγα λοιπόν ότι ευτυχώς η κρίση πέτυχε την Ελλάδα τώρα και όχι το 2004 τότε που έφευγε το Πασόκ, με 11,5% ανεργία, με 7,5% ελλείμματα, με δημόσιο χρέος στο 100% και με ανάπτυξη λόγω των Ολυμπιακών Αγώνων, η οποία όμως ανάπτυξη παρά τις προβλέψεις συνεχίστηκε μετά το 2004 με 3-4 ποσοστίες μονάδες και φτάσαμε σήμερα η Ελλάδα να είναι μία από τις 5 χώρες που έχουν συν στο πρόσημο της ανάπτυξης. Χωρίς να σημαίνει ότι δεν έχουμε τεράστιες δυσκολίες, ιδίως λόγω του δημοσίου χρέους, το οποίο από το 30% που ήταν το 1980 εκτοξεύθηκε στο 99%, 99,6% το 2004, δηλαδή υπερτριπλασιάστηκε. Και πληρώνουμε αυτή την ώρα 12 δισεκατομμύρια ευρώ μονάχα σε τοκοχρεωλήσια. Και η μάγη του Πασόκ, η μάγη της κυβέρνησης Σιμίτη, όπου ανάμεσα στους μάγους ήταν και ο κύριος Παπανδρέου, κυρίαρχος τέλεχος, μεγάλες θέσεις είχε όλα αυτά τα χρόνια, δεν κατάφεραν να λειτουργήσουν έτσι ώστε και η ανεργία να μειωθεί και τα ελλείμματα να μειωθούν και το δημόσιο χρέος να μειωθεί, και έρχονται να μας προτείνουν τι τώρα. Αυτά τα οποία πριν από 5 χρόνια τα είχαν κάνει λάθος, παρέδωσαν μια οικονομία στα μαύρα της, στα χάλια, έρχονται να πούν και να υποδείξουν, λες και ο κόσμος ξεχνάει μετά από 5 χρόνια τι πρέπει να κάνουμε τώρα. Δεν λένε τίποτα. Δεν λένε απολύτως τίποτα. Ούτε καν στο πλαίσιο που έβαλε ο Καραμαλής όταν κάλεσε τους πολιτικούς αρχηγούς. Ναι, ο κύριος Αλαβάνος έδωσε προτάσεις. Ναι, το ΚΚΕ είχε μια θέση η οποία έχει να κάνει και με την στάση του απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, ο κύριος Καρατζαφέρης ανέδειξε το γεγονός του προβλήματος και λέει ότι βάζω πλάτη. Το Πασόκ όμως δεν παραδέχθηκε τίποτα. Το δυναμικού είναι βολεμένο στο δημόσιο. Πώς να ανέβει η ανεργία? Να πούμε και άλλο ένα θέμα. Το 30% του εργατικού δυναμικού στην χώρα αυτή εργάζεται στο δημόσιο. Ένα από τα μέτρα το οποίο προσεχώς πρέπει να πάρουμε, ένα από τα μέτρα που προσεχώς πρέπει να πάρουμε είναι την ώρα που συνταξιοδοτούνται δημόσιοι υπάλληλοι, ο αριθμός των εισερχομένων να είναι κατά πολύ μικρότερος από αυτό που φεύγουν. Κάνει όλο αυτό το διάστημα? Δεν έχουμε κάνει προσλήψεις τέτοιες που να κατηγορηθούμε ότι γεμίσαμε το δημόσιο. 717.000 εγκρίσεις και επανεγκρίσεις. Μετράτε τα stage, τα επαναλαμβανόμενα θα έλεγα stage, ή μετράτε αυτούς που τους είχατε ομήρους επί χρόνια και
έγιναν. Τους απελευθερώσατε εσείς. Και έγιναν και με απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με συγχωρείς πάρα πολύ. Και με απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης μονιμοποιήθηκα που τους είχατε εσείς ομήρους όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί θυμόμαστε τον παλαιό κόσμο. Για να ψάχνετε την ψήφο τους προεκλογικά. Εγώ θέλω ένα τελευταίο σας σχόλιο μόνο, έτσι λίγο χιούμορ να βάλουμε. Νομίζω ότι όλα. Όσο για τους τραπεζίτες, για να μην έχουμε χιούμορ, εσείς κάνετε δημόσιες σχέσεις και τραπέζια σε σπίτια. Εμείς προσπαθούμε να υποχρεώσουμε τους τραπεζίτες να εφαρμόσουν τις πολιτικές μας και ιδίως για τα 27-28 δισεκατομμύρια ευρώ. Έγινε με την ΟΤΟΕ που την πήγανε στο δικαστήριο γιατί δεν άρεσε η σύμβαση η οποία προκειμένου να ενισχυθεί η πραγματική οικονομία, να υπάρξουν πιστώσεις στις επιχειρήσεις, να υπάρξουν δάνεια. Έχετε επιτρέψει την τράπεζα. Παρακαλώ. Έχετε επιτρέψει. Παρακαλώ κύριε Χατζησοκράτη, και σας παρακαλώ, είναι η πολλωστή φορά που σας παρακαλώ. Θα μου πείτε μετά πάλι ότι μεροληπτώ. Σας παρακαλώ θερμά. Όταν θα σας δίνω το λόγο, πείτε μου κύριε Ζαγορίτη, σας παρακαλώ, θα αυξήσετε το ΦΠΑ? Υπάρχουν τέτοιες σκέψεις? Όχι. Μην το λέτε έτσι κάθετα, γιατί ο κύριος Παπαθανασίου δεν το είπε τόσο κάθετα σήμερα. Για τον ΦΠΑ που βεντιάζουμε από την επόμενη των εκλογών. Πληροφορίες οι οποίες ούτε καν διαρρέουν από το Υπουργείο Οικονομικών. Ρωτήθηκε σήμερα. Ρωτήθηκε ο κύριος Παπαθανασίου και απάντησε και προχθές ότι όλα αυτά τα οποία ακούγονται δεν εκπορεύονται από το Υπουργείο Οικονομικών. Και για τον ΦΠΑ να σας πω, κύριε Χατζηνικολάου, και μετά θα ρωτήσω και την κυρία Διαμαντοπούλου για τα δάνεια που είπε. Θα σας πω το εξής. Από την επόμενη των εκλογών, από την επόμενη, υπάρχει φιλολογία, αυξάνεται ο ΦΠΑ μια μονάδα, 2 μονάδες. Πέρασε 1,5 χρόνος και αύξηση του ΦΠΑ δεν είδαμε. Και η αύξηση του ΦΠΑ είναι κακό να γίνει σε αυτή την περίοδο, διότι το να αυξάνεις τους φόρους σημαίνει μείωση της κατανάλωσης. Μην το λέτε όμως αυτό, γιατί το είχατε ξαναπεί και έγινε η αύξηση του ΦΠΑ. Ναι, σωστό είναι αυτό που θυμίζετε, Πρόεδρε. Τα λεφτά δεν είπατε που θα βρείτε να καλύψετε τα ελλείμματα. Τα λεφτά από την περιστολή των δαπανών, από την ίσπραξη αυτά τα ακούμε από κάθε φοροδιαφυγής, περαίωση υποθέσεων. Η περικοπή των δαπανών είναι το μόνιμο Ευαγγέλιο. Και την νομιμοποίηση των υπαίθριων χώρων. Δεν είναι κακό η νομιμοποίηση των υπαίθριων χώρων. Ακούσατε αυτό κύριε Χατζηνικολάου που είπε. Δεν είναι κακό η νομιμοποίηση των υπαίθριων χώρων, ούτε η διευθέτηση. Κάτω από συγκεκριμένες προϋποθέσεις, το να αναγνωρίζουμε μια πραγματικότητα. Δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο για ένα κράτος να έρχεται να λέει μετά από λίγο καιρό και να κλείνει το μάτι στους αφαιρετούντες, να τους λέει κοιτάξτε μετά από λίγο διάστημα θα κάνετε κάτι τέτοιο. Κυρία Διαμαντοπούλου, έρχομαι σε εσάς, θα πάω στον κύριο Καρθανασόπουλο, αλλά είπατε πριν ότι δεν δίνουν οι τράπεζες τα δάνεια που θα έπρεπε, τη ρευστότητα που θα έπρεπε στην αγορά. Και αυτό δεν είναι μόνο δικό σας επιχείρημα, το ακούω από πολλές πολιτικές δυνάμεις να λέγεται. Και από όλους τους φορείς. Οι τραπεζίτες ξέρετε τι λένε? Λένε ότι αυτοί που ζητούν δάνεια και δεν τους δίνουμε είναι αυτοί που και πριν δεν μπορούσαν να πάρουν δάνεια. Δηλαδή ότι από επιχειρήσεις που έχουν μια στοιχειώδη υγεία, ό,τι δάνειο ζητήθηκε το πήρανε. Σε αυτούς που δεν δίνουμε είναι σε αυτούς που δεν θα δίναμε και πρώτης κρίσης. Θα πάμε σε μια μικρή διακοπή και θα είμαστε σε λίγο πάλι μαζί. Είμαστε στον αέρα. Και έχετε το λόγο. Και το ερώτημά μου είναι αν έχουν δίκιο οι τράπεζες που λένε ότι δεν δίνουμε δάνεια σε αυτούς που δεν δίναμε και πρώτης κρίσης. Και δάνεια τα οποία στην περίπτωση που τα δίναμε θα ήταν απολύτως επισφαλή και θα ανατροφοδοτούσαν σε ακόμη μεγαλύτερα μεγέθη την κρίση. Ναι, θα σας απαντήσω αμέσως. Θα πω και ένα σχόλιο για το ΦΠΑ πολύ σύντομα, και το σχόλιο που ήθελα πριν και τα τρία σε ένα λεπτό. Γιατί δεν έχουν μιλήσει οι εκπρόσωποι δύο κομμάτων. Λοιπόν, πρώτον, νομίζω ότι δεν είναι σωστό να μιλήσω ούτε εκ μέρους των επιχειρηματιών ούτε εκ μέρους των τραπεζιτών. Και θα ήταν πολύ σημαντικό να γίνει επιτέλους ένας δημόσιος διάλογος. Οι τραπεζίτες να αφήσουν λίγο τα πολυτελή τους γραφεία, να βγουν στο δημόσιο διάλογο στην τηλεόραση, να κάτσουν απέναντι με τον κύριο Ασημακόπουλο, με τον κύριο Παναγόπουλο, με τον κύριο Μίχαλο και να ακούσουν πολύ καλά και τα δικά τους επιχειρήματα. Γιατί σήμερα οι επαφές που έχουμε εμείς με όλους τους φορείς και με όλους τους επιχειρηματίες είναι ότι είναι εξωφρενικοί.